Κάτσε. Μόνο θα καθάνεις με την πόρτα. Θα κάψει το ποτέ. Θα το πάμε ανάποδα γιατί Ναι. Να είναι μέσα. Μαυρία. Μαυρία. Καπνός. Καπνός, αυτό θέλει. Μ' αρέσει το... Που ήταν βρεγμένο το χαρτί καθόλου. Ήταν βρεγμένο το χαρτί. Ναι, ψιλοκαίγεται. Και εμένα. Κοιτάξτε, βλέπετε ότι δεν χωράει ακόμα. Απανίνεις. Δεν καίγεται. Φυσικά. Μπορεί και να γίνει. Για να δούμε. Μπαίνει. Έπρεπε να πάρει και κανονικά τώρα. Πάρε μετά. Έχει αρχίσει να το φάει. Λοιπόν, καθώς καίγεται, θυμάστε που είπαμε αυτό το αέριο που λέγεται οξυγόνο, μετατρέπεται σε ένα άλλο αέριο που λέγεται διοξείδιο του άνθρακα. Αυτό το οξυγόνο, αυτό το οξυγόνο, έτσι αν έναν καταλάβανε έναν ογκοτόσο, το διοξείδιο του άνθρακα είναι μικρό.